Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία πως σήμερα ένα σύστημα ασφαλείας είναι περισσότερο αναγκαίο από ποτέ. Μέχρι σήμερα, αν θέλατε ένα σύστημα συναγερμού, είχατε συνήθως δύο επιλογές. Είτε ένα ακριβό, συνήθως ενσύρματο σύστημα, που θα έπρεπε όμως να σας το εγκαταστήσουν τεχνίτες εντελώς ξένοι, είτε ένα οικονομικό ασύρματο σύστημα, το οποίο έρχεται σε kit, παίρνει πολύ χρόνο για να προγραμματιστεί και συνήθως ποτέ δεν ταιριάζει ακριβώς στις ανάγκες σας. Δεν θα ήταν τέλειο αν μπορούσατε να απολαύσετε τις ωφέλειες και των δύο επιλογών? Σας παρουσιάζουμε τους υβριδικούς συναγερμούς Snap Alarms που δέχονται και ενσύρματα και ασύρματα περιφερειακά, ενώ κατασκευάζονται και προγραμματίζονται σύμφωνα με τις ανάγκες σας. Μπορείτε πολύ εύκολα να πάρετε άμεσα προσφορές μέσω του ηλεκτρονικού μας καταστήματος για οποιαδήποτε σύνθεση καλύπτει τις δικές σας ανάγκες. Οι ειδικοί μας θα προγραμματίσουν όλο το σύστημα και τα περιφερειακά του και θα σας το αποστείλουν την επόμενη εργάσιμη μέρα σε οποιοδήποτε σημείο στην Ελλάδα. Τα προϊόντα διαθέτουν αναλυτικές ελληνικές οδηγίες και τα περιφερειακά των συναγερμών έχουν κατάλληλη σήμανση για εύκολη αναγνώριση και τοποθέτηση. Δείτε πόσο απλό είναι. Απλώς στερεώνετε την κεντρική μονάδα στον τοίχο, συνδέετε την πρίζα του ρεύματος και του τηλεφώνου και τοποθετείτε την κάρτα SIM στην υποδοχή της. Τοποθετείτε τις ασύρματες μαγνητικές παγίδες στις πόρτες και στα παράθυρα. Τοποθετείτε τα ασύρματα ραντάρ και τέλος εγκαθιστάτε την εξωτερική σιρήνα. Είδατε πόσο απλό ήταν? Δεν χρειάζεται καθόλου προγραμματισμός. Μπορείτε να αρχίσετε να χρησιμοποιείτε το σύστημά σας αμέσως. Σας προσφέρουμε δωρεάν απεριόριστη τηλεφωνική τεχνική υποστήριξη τόσο κατά την εγκατάσταση όσο και σε τυχόν αλλαγές ή επεκτάσεις μπορεί να χρειαστείτε στο μέλλον. Επισκεφτείτε το www.snapalarms.com σήμερα για περισσότερες πληροφορίες. Snap Alarms. Ασφάλεια στη στιγμή.